Κάνατε βούκλε, πάρουμε κάντε βούκλε. Çfarë? Κάντε βούκλε. Shqipës. Κάντε βούκλε, τίποτα, ντε βούκλε. Πάρουμε κάντε βούκλε. Do lek. Po. Sa don? Οκ. Ρόφης Κυπρία Εμάδε, έσχος το Μητσοτάκη που κατάντησε την ελληνική κοινωνία. Νουκ μιντερεσιόν ντε Μπελιέρη. Μπελιέρη ντε κριμινέλ. Μπελιέρη κριμινέλ. Κριμινέλ σουμ. Μπελιέρη μπούρκ και όταν μπαρόβε μπούρκ, αβιόν και οίκου Ατίνα. Μπελιέρη, οίκου Ατίνα. Μπελιέρη është unë zotni, është... Αψελουτίστας ιέρ. Μπελιέρη είναι δολοφόνος. Θα πάει στο αεροπλάνο μετά που θα περάσουν τα 2,5 χρόνια και θα πάει στην Ελλάδα. Δεν με ενδιαφέρει τι λέει. Po t'ishe jashtë Belieri dhe kishin ndryshuar Shqipëria komplet. Νουκ μιντερεσιόν ντε Μπελιέρη. Μπελιέρη ντε κριμινέλ. Kanë bërë pa drejtësi Belierit. Belierit i kanë bërë pa drejtësi. Αψελουτίστας ιέρ, νουκ λεξιόν με Μπελιέρη. Atë që na thiet gjithë. Λοιπόν, να χαίρετε την Ελλάδα του, ο Μητσοτάκης που την κατάντησε ρουλέτα τη ζωή και τσόντα την κοινωνία. Αλέκος Ζαρζόπουλος, όποιος δεν ξέρει το τραγούδι αυτό, και Τάσος Μπουγάς. Να το ακούσουν οι Έλληνες που πάνε και ψηφίσανε Μητσοτάκη. Έτσι, ρουλέτα η ζωή στην Ελλάδα και τσόντα η ελληνική κοινωνία. Αυτή είναι η Ελλάδα τους, έσχος, 1000 φορές, νουκ του Αμπελιέρη. Λοιπόν, 100 εκατομμύρια φορές εγώ θα είμαι πλέον Αλβανός πολίτης. Με το τραγούδι του Τάσου Μπουγά και του Αλέκου Ζαρζόπουλου που ισχύει για την Ελλάδα έτσι όπως την κατάντησε ο Μητσοτάκης. Ρουλέτα είναι η ζωή και τσόντα η κοινωνία. Λοιπόν, να τη χτυπάει στο κεφάλι του ο Μητσοτάκης. Η κοινωνία γκρεκής Μητσοτάκης καταντίσμη ντε τσόντα. Καταντίσμη ντε τσόντα. Λοιπόν, να τη χτυπάει στο κεφάλι του τέτοια Ελλάδα έτσι όπως την κατάντησε ο Μητσοτάκης. Εγώ αυτή τη χώρα την Ελλάδα δεν τη θέλω με τίποτα. Δεν υπήρξε ποτέ πατρίδα μου η Ελλάδα. Το έχω πει και θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά. Εγώ έπρεπε να είχα πολιτογραφηθεί στο Ισραήλ, διότι έχω μητέρα Ισραηλίτισσα και πατέρα Εβραίο, τους οποίους ποτέ δεν τους γνώρισα γιατί τους έδιωξε η προδοτική Χούντα 1967-1974 και η καταραμένη Βασιλεία. Έτσι, λοιπόν, εγώ έπρεπε να είχα πολιτογραφεί στο Ισραήλ. Με τα σημερινά δεδομένα του 24 είμαι Αλβανός πολίτης και δεν δέχομαι νουκ λεξιόν με γκρεκία. Ρόφης Κυπρία Εμάδε, ρόφης Ισραήλ. Λουφτ που. Νουκ λεξιόν με γκρεκία. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου η Ελλάδα. Εγώ είμαι Αλβανός πολίτης πλέον. Δεν θα ασχοληθώ. Δεν θα ασχοληθώ με μία κοινωνία τσόντα, όπως κατάντησε την ελληνική κοινωνία ο Μητσοτάκης. Δεν θα ασχοληθώ καθόλου με την Ελλάδα που η ζωή είναι μια ρουλέτα. Δεν υπάρχει περίπτωση να ασχοληθώ. Εγώ είμαι Αλβανός πολίτης, γκντούα Αλμπάνια κάρτα ιντετικέντ, γκντούα Αλμπάνια κάρτα ιντετικέντ, γκντούα Αλμπάνια πασαπόρτ. Γιάμ τσιφούτ. Έτσι, το να με έχουν στην Ελλάδα με μία πολιτογράφηση, δεν θέλω να πω του κόλου, αλλά με μία πολιτογράφηση φάλτσο, έτσι, με πλαστά γκρέκ ντοκουμέντα, όπου δεν αναφέρεται αορίστος και στο πουθενά με ευτήριο και ώρα γέννησης. Δεν αναφέρουν με ευτήριο και ώρα γέννησης, δεν αναφέρεται στην πολιτογράφηση. Δεν αναφέρεται η Θεσσαλονίκη ως τον πραγματικό τόπο της γέννησης. Δεν αναφέρονται τα στοιχεία των αληθινών. Εσύ δεν θα μιλάς. Δεν αναφέρονται τα στοιχεία των οριτζινάλε φυσικών Εβραίων γονιών. Έτσι, από εκεί και πέρα, όταν δεν αναφέρεται με ευτήριο και ακριβής ώρα γέννησης, όταν δεν αναφέρονται τα στοιχεία των πραγματικών Εβραίων γονιών και όταν δεν αναφέρεται η Θεσσαλονίκη και όταν με έχουν πολιτογραφημένο οι Έλληνες, το ελληνικό ψευδοκράτος, με ντοκουμέντα φάλτσο, από εκεί και πέρα αυτή δεν είναι πολιτογράφηση στην Ελλάδα και δεν ισχύει. Έτσι. Ισχύει εδώ η 8ετής παραμονή μου, νόμιμη παραμονή μου. Ρόφης Κυπρία Εμάδε, ρόφης Ισραήλ. Ρόφης Ισραήλ. Ζήτω Μπέντζαμιν Νετανιάχου. Ζήτω Νετανιάχου μας. Ζήτω το αλβανικό έθνος. Ρόφης Κυπρία Εμάδε. S'mora vesh gjë, kështu që ju kërkoj ndihmë ju të gjithë ju që do ndiqni këtë videon, komentoni në Facebook dhe YouTube se çka do të thotë gjithë ajo se çka tha ky për një orë.